Δεν ασχολείσαι. Το βιώνεις όμως από κοντά. Το βιώνω, δεν λέει τίποτα. Αυτό που λένε ότι αλλοιώνεται η φωνή είναι αλήθεια. Εμείς δεν πειράζουμε τίποτα. Το έχουμε ξαναπεί, το ξαναπώ και εγώ άλλη μια φορά λοιπόν. Δεν πειράζουμε τίποτα. Τότε κάτι τρέχει. Αυτό δεν είναι κακό. Όχι, μας το εξήγησε και γιατρός. Μας το εξήγησε επιστημονικά το θέμα. Λοιπόν, δεν σου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι είναι στην εκπομπή, το συγκεκριμένο μέρος της εκπομπής. Παίζει απόσπασμα στο Λάκη Λαζόπουλο που κάνει 70% τηλεθέαση. Παίζει στα μεσημεριανά. Παίζει σε όλες τις εκπομπές. Παίζει σε δελτία. Δεν σου κάνει εντύπωση ότι κανένας δεν έχει υποψιαστεί ότι είναι ο Γρηγόρης και ότι όλοι του λένε ποια είσαι? Δεν είναι κανένας. Αυτά που παίζουν σε όλες αυτές τις εκπομπές που είπες, παίζουν αυτά τα σημεία που δεν τον βρίσκουν. Μα τόσο μεγάλη πιθανότητα να μην τον βρουν. Ναι, να σου πω γιατί. Μετά από τόσα χρόνια που κάνει τηλεόραση όμως. Όταν ο Γρηγόρης φωνάζει, γιατί παίρνει τηλέφωνο και λέει «Έλα, ποιος είναι?» Να μην φωνάζει. Γίνεται η φωνή του πιο ψηλή. Ανεβαίνει Και όταν οκτά. παίρνεις όλα τα χωριά, το σηκώνουν οι γιαγιάδες. Που δεν ακούνε και καλά και περιμένουν ότι αν θα την πάρει κάποια τηλέφωνο θα είναι η γειτόνισσα από δίπλα. Νομίζω ότι λέει «Ποια είσαι Μαρή?» Και η γιαγιά μου το ίδιο έκανε, δεν είναι θέμα. Αλλά εντάξει. Πήρανε και τη γιαγιά μου το ίδιο. Ποια είσαι Μαρή, φώναζα εγώ από μέσα, τίποτα. Η γιαγιά μου μετά μπορώ να το κάνω. Γερόν, are you ready? Χειροκρότημα παρακαλώ πάρα πολύ. Κάψει την καρδιά, όμορφη είναι η Λαϊλά, όμορφη είναι η Λαϊλά και έχω πόνο στην καρδιά. Σαν και εμένα δεν τα βρεις, έλα λίγο να χαρείς Λαϊλά, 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 Λαϊλά. Σαν και εμένα δεν τα βρεις, έλα λίγο να χαρείς Λαϊλά, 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 Λαϊλά. Χαρέμι του παζά, θα έχεις βάζανα πολλά, θα έχεις βάζανα πολλά, όμορφη είναι η Λαϊλά. Σαν και εμένα δεν τα βρεις, έλα λίγο να χαρείς Λαϊλά, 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 Λαϊλά. Σαν και εμένα δεν τα βρεις, έλα λίγο να χαρείς Λαϊλά, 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 Λαϊλά. Μείνε κοντά μου, μείνε ανάσα μου, μείνε καρδιά μου. Μείνε κοντά μου, μείνε ανάσα μου, μείνε χαρά μου. Θέλεις να φύγεις μακριά μου, δεν σε κρατούνε τα δάκρυα μου. Εσένα έχω, εσένα μόνο και στη χαρά μου, μα και στον πόνο. Μείνε κοντά μου, μείνε ανάσα μου, μείνε καρδιά μου. Μείνε κοντά μου, μείνε ανάσα μου, μείνε χαρά μου.
πίσω και πως θα σε λησμονήσω για να βρω κι εγώ και γιατρία. Αχ, ας μπορούσα να σε ξεχνούσα κι ούτε να με νοιάζει πια που βρίσκεσαι και που γυρνάς. Αχ, ας μπορούσα. Απόψε σε έχω στην αγκαλιά μου να σε χάνω το πρωί. Απόψε σβήνει στην κάμαρά μου μια αγάπη, μια ζωή. Φιλά με γλυκιά μου, σβήσε τη φωτιά για να σε χορτάσω όταν φύγεις πια. Θα κλάψει η μάνα μου πικρά όταν μου πεις το έρχεγιά και τα ραγίζουν τα βουνά όταν σου πω αδείο. Θα πέσουν μαύροι κεραυνοί στο τελευταίο μας φιλί και ο κόσμος όλος θα πνιγεί, θα κλάψουμε κι οι δυο.